Πατέρα, ο χρόνος είναι Χριστός Ανέστη, ευλογείτε. Θα ήθελα να μας πείτε, πολλοί κόσμος έχει βρεθεί σε αδιέξοδο μεγάλο λόγω των καταστάσεων αυτών που επικρατούν στην πατρίδα μας και πολλοί ζητούν τι να κάνουμε για να φύγει αυτή η αντίχριστη κυβέρνηση. Αλλά ο κόσμος ζητά λύσεις οι οποίες δεν είναι σωστές. Ποιες είναι οι σωστές λύσεις κατά Θεόν για να φύγουν αυτοί οι αντίχριστοι, ο Σαμαράς, ο Δένδιας, ο Τσίπρας που ετοιμάζουν και όλοι οι άλλοι μασόνοι που είναι πάνω στην κυβέρνηση, οι πράκτορες των Εβραίων? Πρώτα απ' όλα, όλα τα αδέλφια μας που λέγονται Έλληνες και ονομάζονται και χριστιανοί, να γίνουν πραγματικά χριστιανοί στη ζωή και στο πνεύμα. Το να λέμε ότι είμαστε χριστιανοί και να μην έχουμε σχέση καμία με τον Χριστό, με τα μυστήριά Του, με την Εκκλησία Του, αυτό είναι κοροϊδία και ψέμα. Εγώ τους λέω ότι είναι ψεύτο χριστιανοί. Άμα γίνουν χριστιανοί, τότε δεν έχουν τίποτα άλλο να ψηφίσουν σαν χριστιανοί. Και ένας χριστιανός δεν ψηφίζει αντιχρίστους. Από το 1974 μέχρι σήμερα, 44 χρόνια, τι κάναν αυτοί οι άνθρωποι? Μεταπηδούν ο ένας από τον άλλο, σαν τους πιθήκους στην Αφρική, από δέντρο σε δέντρο, όπου υπάρχει καρπός, και τούτοι εδώ κάθονται αυτό και σκέπτονται ποιο κόμμα θα βγει, πλησιάζει περισσότερο, φεύγουν από το δικό τους το κόμμα και πηγαίνουν στο άλλο. Αυτοί είναι οι ευλεγόμενοι βουλευτές της Ελλάδος. Ψεύτες και απατεώνες είναι. Και αντίχριστοι, πέρα και πέρα. Τι θέλουν μεγαλύτερη πληροφορία οι χριστιανοί? Ορίστε, 7 Κυριακές με ποιον συνεννοήθηκαν? Με ποιο δικαίωμα τους έδωσε ο λαός τέτοιο δικαίωμα να το καταργήσουν τη θρησκεία? 7 Κυριακές τις πέταξαν στην πάντα, τις κάνανε από αργίες ενεργεία να δουλεύουν. Όλη την εβδομάδα κάθονται και δουλεύουν τις Κυριακές. Δεν είναι το αντιχρίστο αυτό έργο? Είναι, είναι. Αυτό. Αυτά κάνουν. Να ψηφίσουν, να ψηφίσουν τους τιμωρούς αυτών που λέγονται Χρυσή Αυγή. Αυτοί. Αυτούς να ψηφίσουν για να τους περάσουν όλους στη φυλακή. Όλο το στρωμάτο. Τι έχουμε? Έχουμε οικογένεια, έχουμε παιδεία, έχουμε δικαιοσύνη, έχουμε στρατό, έχουμε πανεπιστήμια. Τίποτα. Τα καταπάτησαν όλα. Κάποιος μου είπε ότι μεταξύ αστείου και σοβαρού, πρέπει, πάτερ μου λέει, να κάνουμε ένα πανεπιστήμιο στο οποίο εκεί θα διδάσκεται το ψέμα και η κλεψά. Να βγαίνουν από εκεί να ξέρουν και να κρύβονται, να κλέβουν και να κρύβονται. Βάλαν το Χατζαϊβάτη μέσα στη φυλακή. Μόνο αυτός ήτανε. Έχω κάποια λίστα, λέει, της Λαγκάρ, ξέρω πώς τη λένε. Ναι, ναι, της Λαγκάρ. Και έχει όλα τα ονόματα. Πού είναι η δικαιοσύνη να τους πιάσει όλους και να τους βγάλει μέσα? Α? Δεν υπάρχει δικαιοσύνη, γέροντας ο Κόνης. Τα δικαιοσύνη. Κοροϊδεύουν. Να πω τη δική χειρότερη αυτή. Οι εισαγγελείς είχαν βγάλει ένα διάγγελμα που ψηφίζανε για να τους ψηφίσουν και είχαν την εβραϊκή λιχνία. Ωραία. Σαν σύμβουλο. Επομένως, σαν να λένε ότι εμείς είμαστε Εβραίοι και οι Εβραίοι διοικούν εμάς. Και όσο για το πανεπιστήμιο που είπατε, το έχουν το πανεπιστήμιο. Είναι οι μασονικές στοές. Από εκεί παίρνουν εντολές και από τις εβραϊκές συναγωγές. Αυτοί είναι οι κυβερνήτες μας. Και ο Σαμαράς και ο Δένδιας έχουν φορέσει τα σκουφάκια, τον εδεχτήκαν οι προδότες, οι αγιορείτες, αντί να τον αφορήσουν και να τον διώξουν, αυτοί τον έβαλαν και στο θρόνο και κάθισαν πάνω και τον έβαλαν να πει το πιστεύω. Τον αντίχριστο του Σαμαρά. Είπατε τώρα Αγιον Όρος, δεν υπάρχει Αγιον Όρος τώρα. Τώρα υπάρχει τουριστικών όρος με κακόγερους και όχι με καλόγερους. Όλοι ξενόκουροι από εδώ, από τα διάφορα σωματεία, πήγαν εκεί πέρα σε μια παρακμή του μοναχισμού, κατέλαβαν τα Οικουμενία και από εκεί την ημέρα το Άγιον Όρος πλέον πήρε τον κατήφορο. Μάλιστα. Έτσι ζουν οι καλόγεροι.
Ο κόσμος τι να κάνει γέροντα τώρα. Ο κόσμος... Πρακτικά είπατε να ψηφίσει τη Χρυσή Αυγή για να τους τιμωρήσει, γιατί αυτοί οι αντίχριστοι θέλουν τον τρόπο τους να φύγουν από τη μέση. Ο κόσμος πνευματικά τι πρέπει να κάνει. Ο κόσμος να κάθεται γονατιστός κάθε βράδυ, όπως έχω κάτι οικογένειες που μαζεύουν τα παιδάκια τους και γονατιστεί μπροστά στην εικόνα του Χριστού, παρακαλούν με δάκρυα να σώσουν τις ψυχές των και τα αδέλφια τους γύρω γύρω. Όλοι όσοι είναι πραγματικά επαναλαμβάνω και το τονίζω, πραγματικά χριστιανοί ορθόδοξοι, αυτό να κάνουν κάθε βράδυ και να κλαίνε. Όπως ο Ιωνάς πήγε και ανήγγειλε ότι θα, σε τρεις ημέρες η Νινεβή θα βουλιέζε, από το βασιλιά τους μέχρι και τα ζώα τους ακόμα τα βάλαν σε νηστεία και έτσι γλίτωσαν την καταστροφή. Έτσι κι εμείς, κακά τα ψέματα, εδώ έρχεται εμφύλιος πόλεμος. Θα έχουμε τα καλά της Ουκρανίας, της Συρίας και όλων των βορείων της Αφρικής χωρών. Διότι έχουμε όλοι μορανθεί πέρα σφαίρα. Είχαμε μια εκκλησία, η εκκλησία το βούλωσε. Βγήκε ο άλλος το 11, 19 Δεκεμβρίου, 11.30 ώρα με τον δημοσιογράφο τον Στέφανο τον Χίο και είπε φανερά, έχουμε πολλούς Μητροπολίτες στις ΤΟΕΣ. Και με τα 2,5 χρόνια τώρα βγήκαν λέει και βγάλαν μια εγκύκλια ότι δεν είναι μασόνοι. Ποιος τους πιστεύει. Κατασκανδάλισαν τον κόσμο. Εγώ έχω κάθε μέρα εδώ έρχονται άνθρωποι και εξομολογούνται και είναι κατακολασμένοι. Ποιος θα τους σώσει αυτούς τους ανθρώπους. Ο Χριστός είπε «Ουε, αλίμονο στους σκανδαλοποιούς». Καλύτερα να βάλουν μια μιλόπετρα στο λαιμό τους και να πάνε να πνιγούνε παρά να σκανδαλίζουν τον κόσμο. Άμα εδώ έχουν σκανδαλίσει όλο το πλήρωμα το χριστιανικό. Οι ιεράρχοι είναι αυτοί. Το έχουν βουλώσει. Γιατί δεν σηκώθηκαν να πούνε να διαμαρτυρηθούν, να του πούνε «Γεια στάσου κύριε Σαμαρά, σου έδωσε ο λαός τέτοια εντολή να καταργήσεις τις αργίες των Κυριακών». Ποιος είσαι εσύ. Αύριο θα φύγεις και θα είσαι του δρόμου. Και κανένας δεν σου δίνει σημασία. Η Εκκλησία μένει στον αιώνα. Οι ιερείς θα μένουν μέχρι την τελευταία αναπνοή τους πάντα ιερείς. Αυτοί